Εγώ δεν κρύφτηκα από αυτά που αφηγούμε, έστρωσα κόκκινο χαλί για τον επιζών γενιά, έριξα το βλέμμα μου στο περίκυπα και πάτησα το φλός για να ξανασκοφεί έθραψε στους μαγούς ηθικής και παραλείπτω στο κατώτερο στρωμά του. Ρογμή στη φλέβα για κάθε διαστρεβλωμένη γενιά. Η πένα μου, ο λόγος μου, το σπαθί μου δεν ταιριάζουν με τους βολεμένους της γενιάς μας. 4-4-3 άνθρωπος ουδέν, αλλά μία ήξερα. Το κίνητρο καθορίζεται από μία λεπτή γραμμή ισορροπίας, ακολουθώντας χωρίς να πέσει στη 10η εντολή στην κούβα της κακίας. Μέρα με τη μέρα μπορεί να βγει ο άνθρωπος να αλλάξει τις συμπεριφορές. Κάτι παρακράδι που βγάζει είτε πόνο είτε φθόνο, διάφοροι με πλήθος. Ο αγώνας που κάνει για να παραμείνει ζωντανός ονομάζεται επιβίωση. Έτσι και εγώ, σαν επιζώνο, αναφέρω τις πτυχές των επιζώνων. Είναι φαύλους στους κύκλους όπως ένας αγροατής μπορεί να ακούσει καλή μουσική, έτσι και ο τεχνίτης της μουσικής πρέπει να παράγει καλή μουσική. Οι πτυχές αλλάζουν ανάλογα με την κατηγορία, αλλά παραμένουμε ίδιοι. Χαρακώνουμε τους αλγόριθμους. Η προσωπικότητα διαφέρει ένα άνθρωπο, έτσι πρέπει να κρατάμε σταθερά το πυρήνα για τις επόμενες γενιές. Ένας καλός τρουβαδούρος πρέπει να αφηγείται τα συμβάντα, αλλά να μπαίνει σε αυτά, να δίνει συναίσθημα στα συμβάντα, δηλαδή την ανάγκη έκφρασης. Από την άλλη, ο παραλήπτης πρέπει να δέχεται και να ανακαλύπτει τις κρυφές πηγές του αφηγητή. Έτσι, ο χωμός μιας του καμβά της αυτοκριτικής είναι το μέλλον, ως την αφηγηματική μορφή ελέγχου διαβίωσης των αναγκών και των δεύτερων προσώπων διαβίωσης ανερχόμενων αναγκών της τρίτης παρουσίας του εαυτού. Ο αυτοέλεγχος και η δημιουργία δεν προσβάλλεται από βαρετά θέματα, παρά μόνο από αυτοφυές δημιουργούς που αναγκάζουν να προχωρήσουν στη μάχη για τη διαφυγή της ακεραιότητας σε ένα συμβάν, για την καλή μουσική και τα θέλημα. Υποχωρούν σε ένα σχέδιο μαζικής καταστροφής του καταναλωτή. Τα γρανάζια πρέπει να διαφέρονται ανάλογα με μορφές ελέγχου για το αληθινό κοινό, με μόνο γνώμονα το συνέστημα.